Πάμε λίγο να τα σπάσουμε, να τα κάνουμε πουτάνα. Πάμε 2, 3, 10 πάμε. 1, 2, 3 πάμε. 1, 2, 3 πάμε λίγο. Πάμε 1, πάμε. Yo, πα. Πάμε. Μπαίνουμε στα CryptoNex. Μπαίνω με τα CryptoNex μέσα στην καβάλα και θα τα γαμίσουμε όλα βλάκες. Μπαίνω με τα CryptoNex μέσα στην καβάλα και ρε φίλε δεν ξέρω τι κάνω. Μπαίνω με το CryptoNex μέσα στην καβάλα και τα γάμα όλα. Άμα ρε φίλε θέλεις για κόντρα, έλα ρε φίλε, σε περιμένω ρε φίλε να έρθεις και να μου πεις. Ναι ρε φίλε, τι να μου πεις σε μένα, εγώ σε περιμένω για κόντρα ρε φίλε να έρθεις άμα θέλεις. Εγώ ρε φίλε δεν έχω θέμα, γιατί ρε φίλε εμείς είμαστε τα αλάνια της γειτονιάς. Και ρε φίλε ξέρουμε να πατάμε κόντρες, δεν είμαστε σαν εσένα βλάκα που δεν ξέρεις ούτε κόντρες να πατάς. Δεν ξέρεις να μιλάς, άντε βλάκα μη μας μιλάς και μη μας απειλείς εμάς. Γιατί ρε φίλε θα βρεθείς κάποια μέρα στον τάφο ρε φίλε. Ξέρω ρε φίλε εγώ, όποιος θέλει κόντρες ας έρθει στην καβάλα στη δική μου την πόλη ρε φίλε να γαμηθεί. 1, 2, 3 πάμε να τα σπάσουμε όλα, λίγο να τα γαμίσουμε όλα. Μπαίνω με τα CryptoNex μέσα στην καβάλα και τα γάμα όλα. Εσύ ρε φίλε δεν θα πεις τίποτα, γιατί ρε φίλε δεν ξέρεις να κοντράρεις. Άμα θέλεις κόντρα με εμάς και θα γαμηθείς ρε φίλε, μη μας απειλείς ρε φίλε. Γιατί ρε φίλε θα φας πατημένη 5 μέτρα πίσω, θα μείνεις 5 μέτρα πίσω με το CryptoNex. Εγώ ρε φίλε θα σε περάσω βλάκα.